Στην Ελλάδα όλα γίνονται στο παραπέντε. Αυτό βέβαια δεν είναι κακό αν πρόκειται για το γνωστό σπορ. Το παραπέντε είναι ένα σπορ απόλυτα φιλικό με το περιβάλλον, αφού δεν χρειάζεται τίποτε περισσότερο από καλή φυσική κατάσταση, τη δύναμη του ανέμου και φυσικά την επιθυμία να δεις τον κόσμο από ψηλά. Το παραπέντε είναι ελευθερία. Το παραπέντε είναι να πετάς χωρίς μηχανή, χωρίς τίποτα παρά μόνο τα στοιχεία της φύσης και να αισθάνεσαι ό,τι αισθάνονται και τα πουλιά. Όποιος έχει ονειρευτεί ότι πετάει και δεν έχει ξυπνήσει από τρόμο, θα καταλάβει τι εννοώ. Γιατί μια περιβαλλοντική εκπομπή όπως αυτή που βλέπετε θα πρότεινε το παραπέντε? Ανεπιφύλακτα θα το πρότεινα σε όλο τον κόσμο, να το δοκιμάσει, να πλησιάσει, να έρθει σε κάποια επαφή με κάποιο σχολείο ή με κάποιον παραπεντιστή να το δει από κοντά. Είναι μια ωραία μορφή εναλλακτικού αθλητισμού, ας το πούμε. Μακριά από τα βενζινοβόρα αυτοκίνητα, μηχανάκια και οτιδήποτε ρυπαίνει το περιβάλλον στην εποχή μας. Είσαι εσύ, το πανί, η φύση, σέβεσαι τη φύση, τη βλέπεις από κοντά και την αγαπάς, δεν παρεμβαίνεις με κανένα τρόπο και έρχεσαι πιο κοντά στη φύση. Ωραίο είναι να πετάς. Μήπως όμως είναι και επικίνδυνο? Το ποσοστό επικίνδυνοτητα στο παραπέντε είναι πάρα πολύ μικρό. Το κάνουμε εμείς όσο επικίνδυνο θέλουμε. Λίγο μυαλό θέλει, λίγο προσοχή και όλα θα πάνε καλά.